Αν δείτε έξω από το σπίτι σας, σε μέρη όπως δίπλα από την εξώπορτα, το γραμματοκιβώτιο, τον τοίχο, το θηροτηλέφωνο ή το κουδούνι, σχέδια σαν αυτά που θα παρακολουθήσετε, να ξέρετε πως έχετε γίνει στόχος. Η τεθλασμένη γραμμή στη γλώσσα των κλεφτών σημαίνει σκύλος. Το χ ή ο σταυρός σημαίνει ότι έχει μπει στο στόχο για ληστεία. Ένα τετράγωνο με ένα κύκλο πάνω του δηλώνει ότι το έχουν ήδη επισκεφτεί. Ένας ρόμβος υποδηλώνει το ανίκιαστο ή άδειο σπίτι. Ένα ανάποδο ή όρθιο τρίγωνο ανακοινώνει στον κλέφτη ότι εκεί ζει μια γυναίκα μόνη της. Ότι μπορεί να μπει από τα δωμάτια, ξέρει ο επίδοξος κλέφτης αν δει ζωγραφισμένους 4 κύκλους. Ενώ ότι πρέπει να αποφύγει αυτό το σπίτι γιατί υπάρχει σοβαρός κίνδυνος, θα το ξέρει εάν δει ζωγραφισμένα 2 τετράγωνα κολλημένα. Μία σκάλα γυρτή τον ειδοποιεί ότι το σπίτι παρακολουθείται από την αστυνομία. Και ένα τετράγωνο επίσης γυρτό ξεκαθαρίζει ότι πρόκειται για σπίτι επισήμου προσώπου. Τίποτα το ενδιαφέρον, ένας κύκλος με ένα χ στο κέντρο του, ενώ 3 γραμμές κάθετες που συνοδεύονται από 2 ίσον και ένα χ σημαίνει ότι στο σπίτι ζει μια ολόκληρη οικογένεια. 5 κύκλοι στο σχήμα νομισμάτων ξεκαθαρίζουν στον επίδοξο ληστή ότι υπάρχουν χρήματα στο σπίτι. Ένα τετράγωνο με 2 κύκλους, έναν μικρό και ένα μεγάλο στο κέντρο, ειδοποιεί πως πρέπει να επιδείξει προσοχή στους γείτονες. Ένα τσεκούρι δίνει το OK για τη διάρρηξη. Άχρηστο να μπει επισημαίνεται με ένα αντιαγγλικό και ένα μικρό τετράγωνο στο εσωτερικό του. Ένα ψάρι ειδοποιεί για ύπαρξη συστήματος συναγερμού, ενώ 3 κάθετες γραμμές αναφέρουν ότι ο εν λόγω στόχος έχει ληστευτεί. Ένα συμπιεσμένος κύκλος του εξηγεί ότι δεν υπάρχει κάτι να πάρει, ενώ μεγάλη χαρακτηρίζεται η πιθανότητα σύλληψής του στην περίπτωση που δει ζωγραφισμένα 2 τετράγωνα το ένα μέσα στο άλλο. Παρόμοια σημάδια εντόπισε η κάμερα της Δημοτικής Τηλεόρασης σε εξώπορτες πολυκατοικιών σε μία από τις κεντρικότερες αρτηρίες της πόλης. Σταυροί δίπλα σε κουδούνια θηροτηλεφώνων. Ο σταυρός και το χ είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σημάδια που σημαίνουν πως εσύ είσαι ο επόμενος στόχος. Το πλην είναι ένα ακόμη σημάδι που δηλώνει ότι το σπίτι έχει χτυπηθεί, δηλαδή ότι από εκεί έχουν περάσει και δεν υπάρχει πλέον ενδιαφέρον.